Σήμερα θα σου μιλήσω για τα προσωπικά όρια, τον καλύτερο φίλο της ψυχικής μας ηρεμίας. Τα όρια δεν είναι σκληρά ή απόμακρα. Είναι σαν τα αγαπημένα σου άνετα παπούτσια. Σε προστατεύουν, σε κάνουν να νιώθεις καλά και σου ταιριάζουν απόλυτα. Τα προσωπικά όρια είναι απαραίτητα για υγιείς σχέσεις. Όταν βάζουμε όρια, δείχνουμε σεβασμό στον εαυτό μας αλλά και στους άλλους. Τα όρια δεν είναι τείχη, είναι γέφυρες που μας βοηθούν να προστατεύουμε την ενέργειά μας και να διατηρούμε τις σχέσεις μας ισορροπημένες. Όταν βάζεις όρια, λες στους άλλους, με σέβομαι και έτσι πρέπει να με σεβαστείς κι εσύ. Το καλύτερο, δεν χρειάζεται να είσαι αυστηρή ή απόμακρη, μπορείς να θέσεις όρια με γλυκύτητα, αλλά σταθερά. Πες όχι, με χαμόγελο. Εξήγησε τι σε κάνει να νιώθεις καλά και φυσικά μην απολογείσαι γι' αυτό. Τα υγιή όρια είναι η απόλυτη μορφή αυτοφροντίδας. Και ξέρεις κάτι, όταν τα βάζεις, οι σχέσεις σου γίνονται ακόμα καλύτερες.